και τώρα το τραγούδι ακούω ότι ψάχνεις τη μία τη συγκεκριμένη αυτή και πας στην Κίνα, στην Γαλλία, από εδώ, πρέπει να την βρεις. Μπράβο πάλι. Όχι θέλω να θέλω να ξέρεις να διαβάσεις ποίηση. Δηλαδή ποίηση είναι αυτό που έκανα. Μέσα στο τραγούδι λέει αλλάζει πρόσωπα ο έρωτας, αλλάζει πρόσωπα και εγώ. Μπορεί να αναφέρεται πάντα στο πρώτο προσωπικό, αλλά μιλάει για πάρα πολλές γυναίκες. Γιατί μέσα σε κάθε γυναίκα μπορείς να βρεις κάτι άλλο. Μέσα σε κάθε γυναίκα μπορείς να βρεις αυτό το καθόλου. Όχι αυτό το απόλυτο, γιατί το απόλυτο όταν το βρεις είναι πολύ πιο σημαντικό από τις άλλες. Εγώ γενικότερα είμαι μοναδικός. Θα κάτσω πάνω στα μάτια, δηλαδή μόνο μαμάω. Αυτή είναι η έννοια. Καταλάβεις, οπότε Απριόρια. αλλά και πάλι πιστεύω ότι εμείς οι άντρες, δηλαδή μπορεί να φαίνεται λίγο παλαιοκρατικό το τραγούδι έτσι όπως το εξήγησα τώρα, αλλά μην ξεγελιέστε, εμείς οι άντρες είμαστε πολύ πιο ευαίσθητοι από εσάς τις γυναίκες. Γιατί εμείς οι άντρες, όταν βρούμε αυτή τη μία που έχει όλο το πακέτο, όλο το ολόκληρο, το καταλαβαίνουμε, παθαίνουν κάτι να είναι αμυλό. Ναι, αμυλό. Δηλαδή καταλαβαίνεις ότι σου έχει αλλάξει τη ζωή πλέον αυτή η γυναίκα. Ότι χωρίς αυτή τη γυναίκα δεν αξίζει να αναπνεύσεις. Ότι είσαι ένα ρεμάλι της κοινωνίας που κοιμόταν σε παγκάκια και σε ξένα κρεβάτια και εδώ και εκεί και έπινε όλη μέρα και κομμάτι κρέας. Έκλανε και ρεβότανε όπου ήθελε και τώρα έχεις δει αυτή τη μία που σε έχει